μέσα στην παλαιοντολογική έκθεση να είναι ελεφάντο να δώσουν τίλο. Γεια σου, Μανώλη. Γεια σας, καλώς ήρθατε, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Για πες λίγο εδώ, τι γίνεται με αυτούς τους ελέφαντες. Λοιπόν, ουσιαστικά ήρθαν πριν 45.000 χρόνια οι πρώτοι ελέφαντες στα μέρη μας και στο Αιγαίο και Κύπρο φτάσαν από την Ασία. Ενώ Μάλτα, Σαρδινία, Σικελία φτάσαν από την Αφρική. Τότε λοιπόν ο πλανήτης βίωνε τεράστιες αναταράξεις. Ήταν η τέταρτη και τελευταία εποχή των παγετώνων. Οπότε, επειδή μαζεύτηκαν μεγάλες ποσότητες νερού στους πόλους, πάγωσαν οι θάλασσες, η στάθμη του νερού στη Μεσόγειο έπεσε κατά 140 μέτρα και έκανε πιο εύκολη την απόσταση για τους ελέφαντες, γιατί ένα μέρος της περπάτησαν, αλλά το υπόλοιπο κολύμπησαν. Και στην Τήλο, λοιπόν, ήταν οι τελευταίοι ελέφαντες σε όλη την Ευρώπη. Οι συνθήκες εδώ φαίνεται πως ήταν ιδανικές. Και ίσως αυτό γιατί η Τήλος είχε και έχει εξεπανέκαθεν πηγές, άρα έχει νερό. Και όπου υπάρχει νερό, τι υπάρχει? Ζωή. Ζωή, ακριβώς. Είχαν και να φάνε και να πιούνε. Και επειδή είχε πάρα πολύ ζέστη έξω, χρειαζόταν ένα μέρος με φυσικό air condition και δεν υπήρχε τίποτα καλύτερο από ένα σπήλαιο. Οπότε οι ελέφαντες που ήρθαν στην Τήλο ζούσαν σε ένα παράδεισο. Αλλά ακόμη και έτσι δεν κατάφεραν να επιβιώσουν. Και πριν περίπου 3.500 χρόνια, περίπου το 1600 με 1550, γίνεται ένας τεράστιος σεισμός στις Κυκλάδες και τότε γίνεται η μεγαλύτερη έκρηξη ηφαιστείου που έχει δει η ανθρωπότητα μέχρι και σήμερα. Με το σεισμό και την έκρηξη, φαίνεται πως οι ελέφαντες τρέξαν προς το σπήλαιο για να προστατευτούν, πέφτει ένα κομμάτι του σπηλαίου, εγκλωβίζονται μέσα και δεν μπορούν να βγουν και σταδιακά έτσι πέθανε ένα μεγάλο κομμάτι από το κοπάδι. Κάποιοι γλίτωσαν, αλλά επειδή είναι η μεγαλύτερη έκρηξη που είχε γίνει, η ηφαιστειακή στάχτη που έφτασε στο νησί μόλυνε το νερό, το φαγητό, έκανε την ατμόσφαιρα αποπληκτική και κάπως έτσι εξαφανίστηκαν και οι τελευταίοι ελέφαντες της Ευρώπης. Περπατώντας ανάμεσα στα εκθέματα, είναι πραγματικά εντυπωσιακό να σκεφτεί κανείς ότι αυτά τα οστά ανήκαν σε ζώα που έζησαν εδώ πριν από χιλιάδες χρόνια. Το μουσείο δεν παρουσιάζει απλώς απολιθώματα, αλλά μας βοηθά να κατανοήσουμε πώς η φύση και η απομόνωση ενός μικρού νησιού μπορούν να επηρεάσουν την εξέλιξη ολόκληρων ειδών. Στους χώρους του φιλοξενούνται βρήματα από το περίφημο σπήλαιο Χαρκαδιό, αλλά και εκθέματα που αναδεικνύουν τη μακρά φυσική και ανθρώπινη ιστορία της Τήλου. Είναι ένα μικρό μουσείο που θυμίζει πως ακόμα και τα πιο απομακρυσμένα νησιά κρύβουν ιστορίες παγκόσμιας επιστημονικής σημασίας.